Με πολλή συγκίνηση βρεθήκαμε εδώ στην ενθρόνηση του νέου Μητροπολίτη, του Σεβασμιωτάτου Κιδωνίας και Αποκορώνου κ. Τίτου, ο οποίος κατάγεται από τα μέρη μας, από το Μιραμπέλο, και είμαι σίγουρος ότι το πνεύμα το ενωτικό και το ειρηνικό του Μιραμπέλου θα μεταφερθεί και εδώ στα ηρωικά και πολύ σπουδαία Χανιά, και εύχομαι σε όλους τους πιστούς και στον τόπο αυτό την καλύτερη συνεργασία με αυτόν τον άξιο άνθρωπο, ο οποίος πιστεύω θα βοηθήσει σε όλα τα επίπεδα και την Εκκλησία αλλά και την τοπική κοινωνία. Δεν αποχαιρετάμε τον Τίτο, κύριε Μενεγάκη, απλά τον δανείζουμε κάπου αλλού. Βεβαίως, και θα ερχόμαστε και θα τον επισκεπτόμαστε. Δεκάδες πολίτες από το Μιραμπέλο πάντως σήμερα εδώ. Βέβαια, τον αγαπούν πολύ και αγαπούν βέβαια και σέβονται και την προσδοκία που η τοπική εκκλησία με την εκλογή αυτή την ομόφωνη στο πρόσωπό του εξέφρασε. Ευχαριστούμε πολύ.